Όπως και σε προηγούμενα βίντεο του καναλιού, έτσι και σήμερα θα δούμε τα σχολικά βιβλία μιας ακόμη γειτονικής μας χώρας, για να διαπιστώσουμε πώς διδάσκονται οι νέες γενιές των γειτόνων μας την ιστορία της πατρίδος τους, αλλά και την ιστορική αλληλεπίδραση με εμάς και τους υπόλοιπους λαούς της περιοχής. Αυτή είναι η περίπτωση του κράτους των Σκοπίων, στα βιβλία του οποίου οι ιστορικές ανακρίβειες, τα ψεύδη και η σχεδόν γελία παραχάραξη δεν γίνεται τις πιο πολλές φορές καν προσπάθεια να τεκμηριωθεί. Απλώς απαγγέλλεται από τους συγγραφείς τους μαθητές σαν ένα είδος αξιώματος ή μιας κοινώς αποδεκτής πραγματικότητας. Πριν απ' όλα να πούμε πως οι δύο χώρες εδώ και μερικά χρόνια, στα πλαίσια δηλαδή της Συμφωνίας των Πρεσπών, έχουν συμφωνήσει να συσταθεί μια επιτροπή σχολικών βιβλίων, να εξετάσει τα βιβλία, να βρει τα σημεία διαφωνίας και τελικά αυτά τα σημεία να αλλάξουν. Όλα αυτά τα βήματα πράγματι πραγματοποιήθηκαν, εκτός όμως από το τελευταίο. Και παρότι η ελληνική πλευρά, τηρώντας την υποχρέωσή της, άλλαξε το όνομα της χώρας στα περισσότερα βιβλία από πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας σε Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας, η πλευρά των Σκοπίων ακόμη δεν έχει ολοκληρώσει τις τροποποιήσεις. Αρχικά πρέπει να αναφέρω πως οι ιστοριογράφοι στα βιβλία των Σκοπίων επιχειρούν με κάθε τρόπο να καλλιεργήσουν στους μαθητές τη συνείδηση της μακεδονικής καταγωγής και της ιστορικής συνέχειας από την αρχαιότητα έως σήμερα. Για να το επιτύχουν αυτό, είναι υποχρεωμένοι να ξεπεράσουν ένα σημαντικό εμπόδιο, αυτό του γεγονότος πως η αρχαία Μακεδονία ήταν μέρος της υπόλοιπης αρχαίας Ελλάδας. Για το λόγο αυτό, το πρώτο μέλημά τους είναι να προσπαθήσουν να διαχωρίσουν κάθε τι μακεδονικό από την υπόλοιπη Ελλάδα. Όπως αναγράφεται στο βιβλίο Ιστορίας της 4ης Δημοτικού που εκδόθηκε το 2000 στην σελίδα 47, παράλληλα στη Μακεδονία ζούσαν οι Πέονες και οι Πελαγόνιοι και άλλα φύλλα και λαοί. Αυτά τα φύλλα και οι λαοί αναμίχθηκαν μεταξύ τους και διαμόρφωσαν έναν λαό με κοινή γλώσσα, τη Μακεδονική, η οποία πήρε το όνομά της από την περιοχή στην οποία κατοικούσαν. Εκεί κατοίκησαν οι αρχαίοι Μακεδόνες που αποτέλεσαν ένα ξεχωριστό έθνος και διέφεραν από τους υπόλοιπους λαούς της Βαλκανικής Χερσονήσου. Οι κάτοικοι της αρχαίας Μακεδονίας μιλούσαν μια γλώσσα που διέφερε από τις γλώσσες των λαών της Βαλκανικής. Στο βιβλίο Ιστορίας της πρώτης Γυμνασίου που εκδόθηκε το 2009 και συγκεκριμένα στη σελίδα 83 αναφέρεται χαρακτηριστικά πως οι Μακεδόνες είχαν τη δική τους ξεχωριστή γλώσσα που διέφερε από τις γλώσσες των υπόλοιπων γειτονικών λαών Ελλήνων, Ηλυρίων και Θρακών. Έως σήμερα δεν έχουν βρεθεί γραπτές πηγές ή επιγραφές στη γλώσσα των Μακεδόνων. Ωστόσο, πολλοί αρχαίοι συγγραφείς μαρτυρούν ότι οι Μακεδόνες είχαν τη δική τους γλώσσα. Έτσι, ο Αλέξανδρος ο Τρίτος ο Μακεδόν, πριν την εκστρατεία του κατά των Περσών, απευθύνθηκε στους Μακεδόνες στρατιώτες στη μακεδονική γλώσσα. Εδώ δεν μπορούμε να μην σχολιάσουμε πως οι συγγραφείς του βιβλίου παραδέχονται πως δεν έχουν βρεθεί γραπτές πηγές ή επιγραφές για τον ισχυρισμό τους, όμως συνεχίζουν ακάθεκτοι το έργο τους. Λίγο πιο κάτω, στην ίδια σελίδα, αναφέρεται ότι οι Μακεδόνες ήταν ξεχωριστό έθνος που διέφερε από τα γειτονικά του κατά τον τρόπο της ζωής τους, τις παραδόσεις, την ενδυμασία, τα σύμβολα, το στράτευμα και άλλα, ενώ στη σελίδα 87 γράφεται κάπως διπλωματικά πως η περίοδος μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μέχρι την κατάκτηση της Μακεδονίας από τους Ρωμαίους ονομάζεται Ελληνιστική ή Μακεδονική περίοδος. Αυτή αποτελεί ουσιαστικά τη σύνθεση του πολιτισμού των Μακεδόνων ως κατακτητών και των Ελλήνων ως φορέων της γλώσσας, της γραμματείας, της φιλοσοφίας και του πολιτισμού στην Αίγυπτο, την Περσία και τους λαούς της Εγγύης Ανατολής. Ισχυρίζονται με απλά λόγια πως οι Μακεδόνες κατέκτησαν τους Έλληνες ακριβώς όπως τους υπόλοιπους λαούς και πως λόγω της ενιαίας διοίκησης από τους Μακεδόνες και όχι λόγω της ελληνικότητάς τους κατάφερε ο ελληνικός πολιτισμός να φτάσει στην Ανατολή. Μάλιστα, ο συγγραφέας του σχολικού εγχειριδίου καλεί τους μαθητές να απαντήσουν ποιες είναι οι ομοιότητες και διαφορές μεταξύ των πολιτισμών της Μακεδονίας και της Ελλάδας. Ύστερα, τα βιβλία δίνουν έμφαση στην κατάκτηση της περιοχής από τους Ρωμαίους. Όπως αναφέρεται σε βιβλίο Ιστορίας του Δημοτικού, εκτός από τους Ηλυρίους και τους Μακεδόνες, οι Ρωμαίοι κατάφεραν να κατακτήσουν τους άλλους βαλκανικούς λαούς, τους Έλληνες και αργότερα τους Θράκες. Στη συνέχεια, στη σελίδα 103, ξανά στο βιβλίο της πρώτης Γυμνασίου, γίνεται αναφορά στην περίοδο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας υπό τον τίτλο «Τα Μεσαιωνικά χρόνια». Εκεί αναφέρεται πως με το θάνατο το 976 μετά Χριστόν του Βυζαντινού Αυτοκράτορα Ιωάννη Τσιμισκή, οι 4 αδελφοί Δαβίδ, Ααρών, Μωυσής και Σαμουήλ ηγούνται της επανάστασης της Μακεδονίας κατά του Βυζαντίου. Αυτή η δεύτερη επανάσταση στέφθηκε με επιτυχία. Έτσι, το 976 εγκαθιδρύεται το ανεξάρτητο Μακεδονικό κράτος. Ο Σαμουήλ γίνεται ο πρώτος ηγεμόνας του Μακεδονικού κράτους.
Από τη στιγμή που εδραιώθηκε στο θρόνο του, θέλησε να απελευθερώσει ολόκληρη τη Μακεδονία. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να οικειοποιηθούν και κάτι από την ιστορία των Βούλγαρων, για τους οποίους ο Σαμουήλ θεωρείται ηρωικός ηγέτης. Λίγο πιο κάτω στο ίδιο βιβλίο, η σελίδα 113 μιλάει για τη δημιουργία της Σλαβικής Γραμματείας, αναφέροντας ότι οι δημιουργοί του πρώτου σλαβικού αλφάβητου και οι θεμελιωτές της Σλαβικής Γραμματείας και πολιτισμού ήταν οι αδελφοί Κύριλλος και Μεθόδιος. Αυτοί γεννήθηκαν στη Θεσσαλονίκη στις αρχές του 9ου αιώνα και ήταν πιθανότατα σλαβικής καταγωγής. Τέτοιες ανιστόρητες καταγραφές μπορεί να βρει κανείς δεκάδες στα σχολικά βιβλία και των υπόλοιπων τάξεων των Σκοπίων. Καταγραφές που εντόπισε φυσικά και η Επιτροπή Σχολικών Βιβλίων που συντάχθηκε μετά τη Συμφωνία των Πρεσπών. Παρά τον εντοπισμό τους όμως και τις δεσμεύσεις για αλλαγή τους, είτε λόγω σκοπιμοτήτων είτε λόγω ολιγορίας, τα πράγματα ακόμη παραμένουν κάπως έτσι. Συνοψίζοντας, να πούμε πως η βασική απόπειρα των Σκοπιανών είναι να παρουσιάσουν τους αρχαίους Μακεδόνες ως ανεξάρτητη εθνική οντότητα. Έπειτα προσπαθούν να πείσουν πως έχουν άμεση συγγένεια με αυτήν. Ύστερα κάνουν το λογικό άλμα να περιγράψουν πως οι Μακεδόνες αναμίχθηκαν με τους Σλάβους και υιοθέτησαν τη σλαβική γλώσσα, θέλοντας να καλύψουν το πολιτιστικό κενό που προκύπτει, και τέλος επιχειρούν να εμφυσίσουν στους μαθητές την ιδέα πως εφόσον οι υποτιθέμενοι προγονείς τους κατήχαν επιπλέον εδάφη, οι σημερινοί Σκοπιανοί έχουν δικαίωμα να τα διεκδικούν θεωρώντας τα ως αλήτρωτες πατρίδες. Όπως είναι ξεκάθαρο βέβαια, όλη αυτή η ιστόρηση δεν έχει την παραμικρή ιστορική βάση. Καλό είναι όμως, δεδομένου ότι γεννά αλυτρωτισμούς, να μην αντιμετωπίζεται σαν μια χαζή οπτική της ιστορίας, αλλά σαν ένα ενορχιστρωμένο σχέδιο διεκδίκησης εδαφών από ένα γειτονικό μας κράτος.